σεξπιρικοί διάλογοι, οι ατάκες που θα ζήλευαν και οι καλύτερες κωμωδίες, αλλά και το cast που ζωντανεύει αψεγάδια ακόμα και τον πιο περιφερειακό χαρακτήρα, είναι μερικοί μόνο από τους λόγους που ανέδειξαν το Succession ως μια από τις κορυφαίες τηλεοπτικές σειρές των τελευταίων ετών. Ωστόσο, παρότι πρόκειται για μια σειρά υψηλών καλλιτεχνικών αξιώσεων, η κινηματογράφησή της απέχει αρκετά από την φορμαλιστική, εκλεπτισμένη προσέγγιση αντίστοιχων αφηγήσεων. Η κάμερα στο χέρι, τα απότομα zoom και τα άγαρμα καδραρίσματα που μοιάζουν να προκύπτουν επί τόπου, περισσότερο θυμίζουν ντοκιμαντέρ. Το συνεφίλ κοινό πιθανότατα να σκεφτεί ως βασική αισθητική επιρροή το Dogma 95 και συγκεκριμένα την πρώτη ταινία του κινήματος, το Festen, σε σκηνοθεσία του Thomas Vinterberg. Μάλιστα, ο τίτλος και το εορταστικό κλίμα του πιλωτικού επεισοδίου μοιάζουν να επιβεβαιώνουν έναν τέτοιο συλλογισμό. Για εμάς όμως, που η κατανάλωση κάθε είδους αβούρας έχει μετατραπεί σε δεύτερη φύση, η πραγματική έμπνευση βρίσκεται αλλού. Αν και οι πρωταγωνιστές ποτέ δεν απευθύνονται στην κάμερα, η ανορθόδοξη κινηματογράφηση του Succession δημιουργεί την αίσθηση πως το κοινό κρυφοκοιτάζει την προσωπική ζωή τους. Με αυτόν τον τρόπο ικανοποιείται ένα βασικό στοιχείο των reality εκπομπών, εκείνο της διαρκούς παρακολούθησης. Η δεύτερη γενιά των reality show, δηλαδή εκείνη των Survivor και Big Brother, εισήγαγε ένα ακόμη χαρακτηριστικό, τις συνθήκες έντονου ανταγωνισμού. Οι παίκτες δύο αντίπαλων ομάδων συμμετέχουν σε αγωνίσματα που προσφέρουν επιμέρους έπαθλα, αλλά ο τελικός στόχος των παικτών είναι η κατάκτηση του μεγάλου χρηματικού ποσού. Για να φτάσουν μέχρι εκεί, βέβαια, πρέπει να ξεπεράσουν τη σκόπελο των ψηφοφοριών αποχώρησης στο τέλος του κάθε επεισοδίου, οπότε η σύναψη προσωρινών συμμαχιών κρίνεται αναγκαία για την ικανοποίηση των ατομικών φιλοδοξιών. Do you want to form an alliance? Absolutely, I do. Οι ομοιότητες με το Succession είναι προφανείς. Και στις 4 σεζόν της σειράς, τα παιδιά του Logan Roy, Kendall, Shiv και Roman, αλλά και άτομα του στενού κύκλου της οικογένειας, ανταγωνίζονται για την κατάκτηση του πολύτιμου επάθλου, την θέση του CEO, συμμαχώντας με ανθρώπους που λίγο αργότερα μπορεί να αναδειχθούν στον βασικό ανταγωνιστή τους. Ακόμη και η ψηφοφορία αποχώρησης, αυτή η αγαπημένη παράδοση των reality εκπομπών, επαναλαμβάνεται διαρκώς στο Succession. I need one meaningful skull to wave. Στις πιο κρίσιμες στιγμές της σειράς, οι παίκτες καλούνται σε ψηφοφορία είτε για την έγκριση ή απόρριψη σχεδίων που θα κρίνουν το μέλλον της επιχείρησης, είτε για την ανάδειξη του ατόμου που θα θυσιαστεί για το καλό της. Anyone like to say anything? Εγκλωβισμένοι σε ένα τόσο ανταγωνιστικό περιβάλλον, οι παίκτες αναγκάζονται να ενσαρκώσουν την νεοφιλελεύθερη λογική που διαρρέει τις αρχές της αγοράς σε κάθε πτυχή της ζωής. Για να κερδίσει το πολυπόθητο έπαθλο, ο παίκτης πρέπει να μετατραπεί σε μια πραγματικά ανταγωνιστική οντότητα που οφείλει να μεγιστοποιεί τα αποτελέσματά της, ενώ ταυτόχρονα εκτίθεται σε ρίσκα τα οποία πρέπει να αντιμετωπίσει αναλαμβάνοντας πλήρως την ευθύνη πιθανών αποτυχιών. Το Succession υποχρεώνει τους πρωταγωνιστές του να επιτελούν το ρόλο του επιχειρηματικού υποκειμένου με διάφορους τρόπους. Λόγου χάρη, οι διάλογοι τους αποτελούνται σχεδόν αποκλειστικά από αργό γιάπηδον. Greg, if I get taken out on other shit, I might need you to take my cultural temperature. Okay? Got it. As in, what does that mean? Ή εκφράζουν συναισθήματα με οικονομικούς όρους. Good to know we don't have an unbalanced love portfolio. Καταλήγοντας τελικά ξεκαρδιστικοί, δίχως τ' άλλα ανθρωπιάς. Μάλιστα, ενώ φαίνεται πως υπάρχει ανάγκη για ειλικρινή επικοινωνία, η ιδέα τους φαντάζει παράλογη και κωμική. Is there a thing where we like talk to each other about stuff normally? You want to talk to each other normally? Okay. Talk about the big shit? How am I the mature one here? Στον κόσμο του Succession, οι κοινωνικές εκδηλώσεις όπως η γάμη, τα γενέθλια ή μια φαινομενικά απλή επίσκεψη σε έναν φίλο έχουν χάσει κάθε ίχνος κοινωνικοποίησης. Εδώ λειτουργούν ως μια αρένα ανταγωνισμού, όπου ο κάθε παίκτης πρέπει είτε να ενισχύσει τη θέση του προσεγγίζοντας τα κατάλληλα άτομα, είτε να βάλει τη κυκλοποδιά στους ανταγωνιστές του. Ακόμα και οι διαπροσωπικές σχέσεις αποτελούν προϊόν συναλλαγής, όπως στην περίπτωση του Κόνορ και της ερωτικής κλάβας που εξαγόρασε με αντίτιμο την χρηματοδότηση των καλλιτεχνικών ονείρων της. Καθόλου τυχαία, η αφήγηση αγνοεί επιδεικτικά την προσωπική ζωή των πρωταγωνιστών. Τσακωμοί ή χωρισμοί
αναφέρονται σαν μικρές λεπτομέρειες δίχως βαρύνουσα σημασία. Blah, it's not you, it's blah. I'll always care for blah. Please delete those pics of my and blahs, blah, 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 that fuck. Ενώ πιο χαρακτηριστική όλων είναι η περίπτωση των παιδιών του Κένταλ. Η σειρά τα αναφέρει, αλλά οι φορές που εμφανίζονται ή απασχολούν τον πατέρα τους είναι μετρημένες στα δάχτυλα του ενός χεριού. Οι παίκτες του Succession δεν έχουν χρόνο για προσωπική ζωή. Τα πάντα οφείλουν να περιστρέφονται αποκλειστικά γύρω από την αγορά, η οποία μονοπολεί την πραγματικότητά τους. Οι κόσμοι του Survivor και του Succession δεν στερούνται συναισθήματος. Αντιθέτως, όπως κάθε τι άλλο, έτσι και τα συναισθήματα εργαλειοποιούνται με απότερο σκοπό την προαγωγή των ατομικών συμφερόντων. Σε μια από τις πιο αξέχασες στιγμές του Survivor, ο διαβόητος παίκτης Johnny Fair Play έβαλε έναν φίλο του που επισκέφθηκε το νησί να του ανακοινώσει πως η γιαγιά του είχε πεθάνει. Ο σκοπός του να χειραγωγήσει τους υπόλοιπους παίκτες ώστε να τον αφήσουν να κερδίσει το επόμενο αγώνισμα και έτσι να μπορέσει να μάθει, υποτίθεται, περισσότερα για την μοίρα της γιαγιάς του. I mean, I have about a million questions I'd like to know about my grandmother, but obviously some people don't give a It's not all about you all the time. Right. His grandmother just died. Στην περίπτωση του Succession, εκείνος που επιδεικνύει άριστη συναισθηματική δεξιότητα είναι ο Logan, ο παγερός πατριάρχης των Roy. Όταν η οικογένειά του, άρα και η επιχείρηση, βιώνει μία από τις πολλές μεγάλες κρίσεις της, μαζεύει τα παιδιά του στην απομονωμένη έπαυλη του πρωτότου κουγιού του, τάχα για να μοιραστούν τα ειλικρινή συναισθήματά τους και να γεφυρώσουν τις διαφορές τους με τη βοήθεια ενός ψυχολόγου. Στην πραγματικότητα, βέβαια, όλο αυτό πρόκειται για ένα περίτεχνο τέχνασμα για τη διόρθωση του δημόσιου προφίλ της οικογένειας. Thank you, gentlemen. Oh, fuck off. Ακόμα πιο ενδεικτική όμως είναι η περίπτωση του φινάλε της πρώτης σεζόν. Ένα τραγικό συμβάν φέρνει τα πάνω κάτω στη ζωή του Κένταλ, απειλώντας να τινάξει στον αέρα κάθε πλάνο του για την κατάκτηση της θέσης του CEO. Ο Λόγκαν, ο οποίος θα ήταν το μεγάλο θύμα των σχεδίων του Κένταλ, μαθαίνει τι συμβαίνει και υπόσχεται στον κατατρεγμένο γιο του να τον φροντίσει και να τον προστατέψει. Φυσικά, αυτό που φαίνεται σαν η απόλυτη έκφραση πατρικής στοργής, στην πραγματικότητα αποτελεί μια επίδειξη ισχύως εκ μέρους του Λόγκαν. Ένα μάθημα στον άστο ιό που επιχείρησε να προδώσει τον πατέρα του. I'm sorry. No. What are people? Right? What are people? Like... They're economic units. Τελικά, η κινηματογράφηση της σειράς αποκτά μια επιπλέον ανάγνωση. Δεν λειτουργεί μόνο ως κλειδαρότρυπα στη ζωή της ελίτ, αλλά και ως μια υπενθύμηση πως η πραγματικότητα αυτών των ανθρώπων ταυτίζεται με τον ανταγωνισμό. What is a person? It has values and aims, but it operates in a market. Δεν πρόκειται για προσωρινή συνθήκη. Δεν υπάρχει διέξοδος ούτε εναλλακτική. Job market, money market, market for ideas, etc. Είτε παίζεις και κερδίζεις ένα παιχνίδι που δεν διάλεξες ποτέ, είτε χάνεις και ζεις με το βάρος της αποτυχίας σου μέχρι το τέλος. So everything is a market?